κάνουν να αισθανόμαστε πιο όμορφα, μας κάνουν να αισθανόμαστε πιο γυναικεία, πιο κοριτσίστικα. Θα σας δείξω τα πράγματα που όταν τα βάζω μου ανεβαίνει λίγο η διάθεση, αισθάνομαι λίγο διαφορετικά. Αισθάνομαι, ρε παιδί μου, ότι είμαι μια rockstar, ότι είμαι, ας πούμε, η Beyoncé ή είμαι η Jennifer Lopez. Είναι κάποια συγκεκριμένα πράγματα τα οποία είτε κραγιόν είναι, είτε άρωμα είναι, είτε το οτιδήποτε. Όταν τα βάζω, αισθάνομαι λίγο καλύτερα. Είναι ίσως αυτά τα λίγα προϊόντα τα οποία τα χρησιμοποιούμε σε ειδικές περιπτώσεις, γιατί είναι ακριβά ή γιατί δεν θέλουμε κάθε μέρα να φαινόμαστε τόσο κούκλες για να μας ερωτεύονται όλοι. Θέλουμε να το κάνουμε σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Οπότε θα τα μοιραστώ αυτά μαζί σας. Θέλω να μου πείτε και εσείς τα δικά σας. Και θέλω να ξεκινήσω από ένα scrub προσώπου. Γιατί, αν το πρόσωπό μας δεν είναι σε καλή κατάσταση, τι να το κάνεις στο μακιγιάζ. Αυτό που έχω αγαπήσει ειλικρινά τώρα τελευταία είναι το peeling gel από τη Fresh Derm. Είναι από τη σειρά Acne Norm. Και ειλικρινά είναι από τα καλύτερα προϊόντα που έχω δοκιμάσει, από τα καλύτερα scrub. Αφήνει το δέρμα απαλό, σαν να είναι μωρού. Δεν μπορώ να σας την περιγράψω την αίσθηση. Κάθε φορά που το χρησιμοποιώ, μετά το make-up απλώνεται σαν να το απλώνεις πάνω σε γυαλί. Φοβερό προϊόν, φοβερό αποτέλεσμα. Σίγουρα πάντα το δοκιμάστε, κορίτσια. Στη συνέχεια έχω ένα προϊόν το οποίο είναι σχετικά καινούργιο, το δοκιμάζω τώρα, αλλά και τις 10 φορές που το έχω δοκιμάσει, έχω μία τελείως αίσθηση. Είναι από τα Body Shop, το Drops of Youth, το βάζω Sleeping Mask. Είναι μία μάσκα ύπνου, ουσιαστικά είναι μία ενυδατική κρέμα, έτσι, την οποία τη βάζεις, κοιμάσαι και ξυπνάς άλλος άνθρωπος. Ειλικρινά, η έκφραση «εσύ κοιμάσαι και η τύχη σου δουλεύει» παίρνει άλλη αξία με αυτή τη μάσκα. Τη βάζεις το βράδυ, ξαπλώνεις και το πρωί, έχεις ένα δέρμα, λες και είσαι λίγο νεότερη. Συσφίγγει, το κάνει απαλό, μυρίζει υπέροχα, δηλαδή κοιμάσαι πάρα πολύ ευχάριστα. Είναι από τα ωραιότερα προϊόντα που έχω δοκιμάσει τον τελευταίο καιρό και ειλικρινά με κάνει και ξυπνάω πιο χαμογελαστή κάθε φορά που βλέπω το δέρμα μου στον καθρέφτη. Συνεχίζω με προϊόντα μακιγιάζ και ξέρετε τι θα σας δείξω. Είμαι σίγουρη ότι ξέρετε τι θα σας δείξω, γιατί εντάξει. Έχω το Professional, είναι ένα προϊόν που νομίζω αγοράζοντάς το αρχικά ήλπιζα ότι θα το έβαζα σε εξαιρετικές περιπτώσεις, όταν έβγαινα έξω κλπ. Όχι, βρήκε να μου αρέσει το ακριβό το προϊόν, το οποίο το χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Είναι το Professional από το Benefit. Είναι ένα primer το οποίο είναι από τα λίγα, ίσως το μοναδικό που κάνει τόσο καλή δουλειά με τους πόρους, κορίτσια. Το απλώνεις, ακόμα και μόνο του εξαφανίζει τους σπόρους, τους κάνει να μην φαίνονται τόσο πολύ. Είναι σαν να σου κάνει ένα φυσικό ρετούς, ρε παιδί μου. Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι λίγο πιο ακριβό, αλλά ειλικρινά κάθε φορά που το βάζω φέρνει διαφορά, όπως και να το κάνουμε. Όταν είναι να βαφτώ και να πω ότι θέλω το δέρμα μου να δείχνει αψεγάδιαστο, θέλω, ρε παιδί μου, να με βλέπω και να λένε πω εντάξει. Έχει βγει μέσα από την τηλεόραση, δύο είναι τα make-up τα οποία χρησιμοποιώ. Το ένα είναι της Βυσσής, το έχω πει 1000 φορές, αλλά αυτό που διάλεξα να βάλω σε αυτό το βίντεο είναι από την Estée Lauder το Double Wear, το Stay in Place Makeup με SPF 10 και αυτό για ένα και μοναδικό λόγο. Έχει τρομερή διάρκεια. Κάνει το δέρμα να δείχνει αψεγάδιαστο πραγματικά, χωρίς να το δείχνει παστωμένο και βαρύ, χωρίς να δείχνει ότι έχετε προσπαθήσει πάρα πολύ για το μακιγιάζ σας. Κρατάει πάρα πολλές ώρες. Για τη δική μου ξηρή επιδερμίδα λειτουργεί μια χαρά, δεν βγάζει λιπαρότητα. Δεν ξέρω για πιο λιπαρές επιδερμίδες. Νομίζω γενικότερα το λατρεύει μια ευρεία γκάμα επιδερμίδων και προσώπων. Είναι ένα κεφάλαιο μόνο του αυτό το make-up. Νομίζω έχει γράψει ιστορία. Τώρα, ένα προϊόν για το οποίο ακούω πάρα πολλά, δεν είχα τολμήσει να το χρησιμοποιήσω μέχρι τώρα, αλλά το χρησιμοποίησα πάρα πολύ και μου άρεσε φοβερά. Είναι από την Κονταλή, είναι το Beauty Elixir, έχω το μικρό μπουκαλάκι. Το συγκεκριμένο το βρήκα σε πάρα πολύ καλή τιμή στο iCure, από τις καλύτερες τιμές της αγοράς. Και να σας πω ότι το συγκεκριμένο είναι ένα mist το οποίο περιέχει διάφορα ευεργετικά αέρα για το πρόσωπο, διάφορα ευεργετικά συστατικά. Και όταν το βάζεις, μπορείς να το βάλεις ξεκάθαρα έτσι, όταν έχεις βγει από το γυμναστήριο, ας πούμε, ή όταν είσαι στον δρόμο. Μπορείς να το βάλεις μετά από το make-up σου ως setting spray. Ειλικρινά σας μιλάω, σε κάνει να νιώθεις λες και είσαι superstar. Νιώθεις το πρόσωπό σου μετά απαλό, να λάμπει. Νιώθεις λες και σε έχουν βάψει για την τηλεόραση, κάπως έτσι. Είναι ένα super προϊόν και ειλικρινά αισθάνομαι εντελώς διαφορετικά, πολύ πιο ωραίο όταν το προσθέτω στο μακιγιάζ μου. Έχω να σας δείξω και δύο κραγιόν, τα οποία τα έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές από εμένα, αλλά νομίζω είναι και τα
Δύο κραγιόν τα οποία θα έσωζα αν το σπίτι πιάνε φωτιά, ειλικρινά. Το πρώτο είναι από τη MAC και είναι αυτό που φοράω τώρα στα χείλη μου. Σας έχω πει ότι είναι το καλύτερο κραγιόν ever, το πιο αγαπημένο μου. Αν κράταγα ένα θα ήταν αυτό και είναι το All Fired Up. Είναι ένα κόκκινο το οποίο καρπουζίζει, φραουλίζει, δεν μπορώ να το εξηγήσω και η υφή του, επειδή είναι retro matte, είναι τόσο φανταστική, κάνει τα χείλη να φαίνονται σαν ψεύτικα. Είναι από τα κραγιόν τα οποία τα φοράω στον δρόμο και όλοι θα με ρωτήσουν ποιο είναι αυτό που φοράς. Ειλικρινά είναι το πρώτο κραγιόν που πιάνω όταν είμαι χάλια, όταν το δέρμα μου είναι χάλια, όταν η ψυχολογία μου είναι χάλια και το βάζω και αμέσως ανεβαίνει η διάθεσή μου. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Δεν ξέρω αν το έχετε πάθει ποτέ με ένα προϊόν γενικότερα. Αλλά ειλικρινά αυτό το κραγιόν με κάνει. Μου ανεβαίνει την αυτοπεποίθηση, ρε παιδί μου. Και το άλλο είναι πάλι ένα κόκκινο κραγιόν. Γιατί τι θα ήμασταν χωρίς τα κόκκινα κραγιόν. Τι θα ήταν η Marilyn χωρίς το κόκκινο κραγιόν. Είναι από τα Sephora και είναι το νούμερο 1. Είναι αυτά τα οποία είναι matte. Τα έχουμε εκδιάσει. Έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές για αυτά. Παιδιά, εντάξει, είναι ένα κραγιόν το οποίο κάνει τα χείλη να φαίνονται σαν ψεύτικα. Δεν πάει πουθενά, δεν κουνιέται καθόλου. Φοβερό κόκκινο χρώμα, πάει σε όλες. Δεν έχω πάρα πολλά να σας πω, είναι super. Θέλω να σας δείξω και κρέμες σώματος και να σας πω ότι έχω μια πολύ μεγάλη αγάπη με τις κρέμες σώματος και με τα αρώματα γενικότερα. Αλλά ειλικρινά, όταν θέλω κάτι το εξαιρετικό, όταν δηλαδή θέλω να νιώσω καλύτερο όταν θα κάνω μπάνιο και θα κάνω όλη την περιποίηση κλπ. Οι κρέμες που θα διαλέξω να βάλω στο σώμα μου για να νιώσω ότι εντάξει έχω κάνει το σπα μου για σήμερα κανονικότατα, είναι από το Κορέ. Οι αγαπημένες μου είναι η βανίλια και η κανέλα και αυτή με το γάλα καρύδας. Αυτή εδώ την χρησιμοποιώ πιο κάθε μέρα, αυτή εδώ για πιο sexy περιπτώσεις. Θέλω να πω ότι μυρίζει έτσι λίγο πιο sexy γιατί έχει την κανέλα και η κανέλα ως επιτοπλίστων σου δίνει έτσι αυτό το ανατολίτικο, το ερωτικό κλπ. Έχουν φοβερή υφή, φοβερή υδάτωση και νομίζω ότι η υφή τους είναι για πολύ πιο ακριβά προϊόντα. Απορροφιούνται αμέσως, φοβερές μυρωδιές, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και το άρωμα το οποίο με κάνει να νιώθω πιο γυναίκα, πιο sexy, μου ανεβάζει τη διάθεση, μου ανεβάζει την αυτοπεποίθηση. Είναι σίγουρο το άρωμα που θα πιάσω όταν θα βγω έξω από το σπίτι και πάω σε μια καλή έξοδο. Είναι από Yves Saint Laurent το Black Opium. Είναι ένα άρωμα το οποίο έχει βανίλια και πιπέρι και ειλικρινά είναι ένα άρωμα το οποίο το μυρίζουν έντονα πάρα πολύ όλοι, αλλά με την καλή έννοια, δεν νομίζω να τους προκαλεί δυσφορία. Εμένα προσωπικά μου θυμίζει ένα άρωμα το οποίο θα φόραγε μια rockstar, δηλαδή εγώ. Τέλος, θέλω να σας μιλήσω για hair extensions και από τότε που έκοψα τα μαλλιά μου είμαι πιο δεκτική σε αυτά, δοκιμάζω καινούργια hair extensions και αυτά που μου άρεσαν πάρα πολύ τώρα τελευταία τα βάζω σε εξόδους μου και εντάξει, νιώθω το μαλλί μου πιο πλούσιο, γίνομαι έτσι λίγο πιο παρουσιάστρια τηλεόρασης, λίγο τραγουδίστρια, δεν ξέρω εγώ τι. Είναι αυτά εδώ, τα hair extensions, τα οποία ήρθαν έτοιμα ombre, γιατί το μαλλί μου εμένα είναι ombre και είναι από την εταιρεία CKR, ειλικρινά είναι εξαιρετικής ποιότητας, ήρθε όλο αυτό το set και μου γέμισε όλο το κεφάλι πραγματικά. Μου άρεσαν πάρα πολύ. Θα σας αφήσω να διαφέρετε τις πληροφορίες από κάτω. Αλλά να ξέρετε κάθε φορά που θα με βλέπετε με πιο μακριά μαλλιά θα είναι αυτά εδώ. Αυτά είναι τα προϊόντα τα οποία με κάνουν να αισθάνομαι έτσι λίγο πιο κοριτσιστικά, πιο γυναίκα, πιο όμορφη, με πιο αυτοπεποίθηση, βραδερφέ. Περιμένω να μου πείτε και εσείς τα δικά σας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλους.